Δύο κεραμοποιούς, οι οποίοι κληρονόμησαν την οικογενειακή επιχείρηση και με σκληρή δουλειά μπορούν και χαμογελούν ακόμα και μέσα στην κρίση. Τα δύο λοιπόν αδερφιά πολλούν τις δημιουργίες τους μέσω του ίντερνετ και κάνουν χρυσές δουλειές. Είναι κεραμίστες τρίτης γενιάς. Ο Γιώργος και ο Νίκος αγωνίζονται να κρατήσουν ζωντανή και να αναπτύξουν μια τέχνη που μάθανε από τον παππού τους. Εκείνος ξεκίνησε όταν ακόμη στο Μαρούσι υπήρχαν μόνο βοσκότοποι και αγρικίες. Από τότε που άρχισα και θυμάμαι, ερχόμουν εδώ στο εργαστήριο του παππού και του πατέρα μου και θυμάμαι συνέχεια να παίζω με τον πυλό. Η ιστορία της επιχείρησης μετράει ήδη 8 δεκαετίες ζωής. Τα δύο αδέρφια όμως έδωσαν άλλο χρώμα. Τα σχέδια έγιναν μοντέρνα, οι πελάτες έγιναν περισσότεροι, δημιούργησαν σελίδα στο ίντερνετ. Μπορεί να δουλεύουν πάνω από 12 ώρες την ημέρα, αισθάνονται όμως τυχεροί γιατί η δουλειά είναι και το χόμπι τους. Αυτό που αγαπάω σε αυτό που κάνουμε είναι ότι παίρνεις ένα κομμάτι πυλό και δημιουργείς κάτι πολύ ωραίο. Πολλές φορές πάω σε μαγαζιά και έχει δικές μας γλάστρες και νιώθω πολύ ωραία που τις έχουμε φτιάξει εμείς. Δεν είναι τα ίδια σχήματα και τα σχέδια που κάναμε τότε. Τώρα αλλάζουν κάθε μέρα, όλο και κάτι πρέπει να δημιουργείς πάντα για να μπορεί να πουλάς. Βγήκαμε έξω στην αγορά, ψάξαμε για καινούριους πελάτες, καινούριους καταλόγους. Οι απαιτήσεις της δουλειάς πολλές και δύσκολες. Οι ευθύνες και οι αρμοδιότητες όμως μοιράζονται κάθε μέρα. Παίρνουμε τον πυλό, το ρίχνουμε μέσα στο μηχάνημα και το ζυμώνουμε για να μπορέσουμε να το δουλέψουμε καλύτερα στον τροχό. Αφού τελειώσουμε από τον τροχό, περιμένουμε να τραβήξει λίγο, να βάλουμε χερουλάκια ή κανένα άλλο σκάλισμα που κάνουμε. Αφού έχουν στεγνώσει τα κεραμικά, θα μπουν σε αυτόν εδώ το φούρνο για να ψηθούν γύρω στις 14 ώρες, να φτάσουν στους 70 περίπου βαθμούς. Η μεγαλύτερη πληγή για τους εναπομείναντες τεχνίτες του πυλού είναι τα φθηνά κεραμικά που εισάγονται από την Κίνα και το Βιετνάμ. Τα δύο αδέρφια όμως δεν το βάζουν κάτω. Ποντάρουν στην ποιότητα και δηλώνουν σίγουροι ότι θα βγουν νικητές και σε αυτή τη μάχη.